Αυτό το μέταλλο είναι σωστά. Είναι κρύο και θα αρχίσει να παίρνει το σχήμα του μαχαιριού. Έτσι, δεν έχει ακόμα το... Ναι, ναι, ναι. Θα αρχίσει να παίρνει το σχήμα του μαχαιριού. Και μετά με λίμες και με τον τενιολιαντήρα. Με τη λαμαρίνα. Κόβω αυτά. Έτσι, τα σημαδεύεις και τα κόβεις και έρχονται σε αυτή τη μορφή. Μετά σημαδεύεται. Για να γίνει ένα μαχαίρι θέλουμε δύο. Και να είναι και τα ίδια. Ναι. Για να είναι τα ίδια δεν κάνουμε τίποτα. Μετά τα σημαδεύουμε με διαβήτη μηχανολογικό, όχι μόνο μύτες. Έτσι, μόλις το κάνεις έτσι. Ναι. Έτσι, μετράς από εδώ εδώ, με από εδώ εδώ, παίρνεις το κέντρο, τραβάς μια γραμμή κάθετη, μετά οριζόντια και αρχίζεις και βάζεις σχέδια διάφορα. Τι είναι τα σχέδια? Λοιπόν, αυτά, ανοιχτό το φύλλο, έτσι, φαίνεται σημαδεμένο και αρχίζεις και χτυπάς διάφορα σχέδια με διάφορα εργαλειάκια τα οποία τα έχουν φτιάξει εγώ ο κατασκευαστής. Έχεις φτιάξει και τα εργαλεία δηλαδή? Βέβαια, αυτές οι πόντες, αυτά είναι πόντες. Πόντα τα λέμε που το βάζεις ντουκ, το χτυπάς για να γίνει αυτό. Για να γίνει έτσι, ναι. Πώς κάνουν τη χαλκογραφία, αν ξέρεις. Δεν το ξέρω, αλλά αυτό θα το πας προσεκτικά. Εάν το χαλάσεις τα πέταξες. Άχρηστα πάνε, περίπατο. Άρα θέλει μαλακάκι. Τι, είναι θέμα εμπειρίας μετά. Ναι. Έχω χαλάσει καλά. Μία από εδώ και μία από εκεί. Έτσι, οι λάμες από τα λευκαδίτικα μαχαίρια πάνε μέχρι πίσω. Ναι. Έτσι. Είναι όπως είδες. Αφού γίνει αυτό λοιπόν, το βλέπεις, αυτό είναι ίσο τώρα, λαμαρίνα. Μπράβο. Μετά αρχίζω για να το γυρίσω. Να το κάνω. Ναι. Γυρίζω για να το γυρίσω για να γίνει έτσι και να είναι στρογγυλεμένο κτλ. Εδώ έχουμε άλλη φάση τώρα, τέχνη. Να το γυρίσεις και να το κάνεις έτσι. Τσίκι, σιγά σιγά. Δηλαδή πρώτα το διακοσμείτε και μετά το γυρίζετε, έτσι. Πρώτα χτυπάς τα σχέδια. Πρώτα χτυπάς τα σχέδια. Δηλαδή ωραία. όταν το γυρίσεις είναι τελειωμένο πια. Σχεδόν. Ανοίγεις τις τρυπούλες αυτά με το σουβλί. Ναι, για να βάλετε καμιά πετρούλα μέσα να το διακοσμήσετε. Θα σου εξηγήσω τι βάζω μέσα. Και τι βάζανε παλιά και τι συνεχίζουν. Λοιπόν. Να δείξουμε και πώς το γυρίζω λίγο. Ναι, φυσικά. Να δείξουμε. Δεν αφήνω κενά πολλά. Μετά λοιπόν ερχόμαστε εδώ. Τώρα αυτό δεν είναι το δικό του. Ναι. Όπως βλέπεις. Ήταν πιο μεγάλο. Για να... Καλά είναι αυτό το υλικό που κολλάνε και τις χαλκοσωλήνες στο υδραυλικό στο σπίτι. Και κολλάει αυτό γύρω. Κολλάμε και το άλλο. Από τώρα θα λέω γρήγορα. Κολλάω και το άλλο περίπου να είναι ίσα. Ναι. Μην είναι το ένα πάνω εκεί και το άλλο κάτω εδώ. Ναι. Να τα δεις ίσα, ούτε το ένα όξου και το άλλο μέσα. Με εκεί είναι μαγιά. Να τα κολλήσεις ίσα. Εγώ έχω φτιάξει τόσο μαχαίρι και πάλι εδώ κολλάω. Λοιπόν, αφού λοιπόν κολληθούν και τα δύο, έτσι, έρχεται και περσεύει αυτό το μέταλλο. Γιατί αυτό δεν το παίρνεις ίσα ίσα, τα αφήνεις πάντα. Και μετά αρχίζεις και το τροχάς, αυτό γύρω το μέταλλο, αφού το κολλήσουμε. Ώστε να το φέρετε στα μέτρα του χερουλιού δηλαδή. Χερουλιού. Αν νόμιζα ότι το χερούλι το φαίνεται στα μέτρα του μαχαιριού, όχι το μαχαίρι στη θέση του. Πρέπει πάντα να προεξέγει, αυτό είναι πάντα μεγαλύτερα. Οκ. Κατάλαβα.
και το φέρνει στα μέτρα ακριβώς μετά. μετά. Ναι. Αρχίζω και το τρώω με λίμα, με το τροχό, αυτό, γύρω, Ναι. έτσι. Και έρχεται στα μέτρα ακριβώς. Ωραία. Αφού έρθει ματάκια, Τι λέτε τώρα, πώς Ναι. το βλέπω. κόβω τα κέρατα, αφού έχει φύγει από μέσα Ναι. το άλλο και μένει το κουφάρι. Λοιπόν, κόβω τα κέρατα και τα έχω κάθε μια μέρα και έκοψα για να μην κάθομαι την ώρα που το θέλω, να τα έχω κοντά μου. Και γίνεται, δεν κόβω το κερατάκι και αρχίζω με τη λίμα και στρογγυλεύει το κερατάκι και το καρφώνω μέσα εδώ για διακοσμητικά το πράγμα. Αυτό το πράγμα λοιπόν, αυτές οι πέτρες έχουν αφαιρέσει το ρετσίνι που θέλουν για νεύτη, για τέτοια, για βιομηχανία. Έχει μείνει αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό είναι μόνο για γέμισμα. Τι κάνει? Το βάζει στο μπρίκι Και λιώνει, και λιώνει. Δεν ξέρω τώρα. Ναι. Αν το ζεστάνω γίνεται ρευστό Ναι. και αρχίζει και γεμίζει σε τούταλο. Ναι. Και έχει πιάσει μέσα και το κερατάκι, γιατί το κερατάκι το πας στον πάτο, κάνεις μακρύ. Ναι, Για να κατάλαβα. φτάσεις κάτι στλάμα, όπως το καρφώνεις. Άλλος νομίζει. Εδώ. Ναι. Εδώ το κολλάς από εδώ και από εδώ, Ναι. κολλιέται, το καθαρίζεις ό,τι περσεύει και στον κύριο γύρω και από εδώ και από εκεί. Είναι αυτό, το παφίλι που λέμε. Είναι αυτό το πράγμα. Α, Και το βλέπω άλλος και νομίζω ότι είναι συμπαγή. ναι. Λες τι είναι αυτό. Λίγο λαδάκι. Πού έχουμε το λαδάκι. Αυτό είναι το ακόμη. Ακονόπετρα, ξέρω εγώ πες την Ναι, έχεις. Βάζεις 2 σταγόνες λαδάκι και αρχίζεις. Α, σιγά. Σιγά. Και αρχίζεις και ακονίζεις το μαχαίρι σου για να ξυρίζει. Από εδώ. Όταν ξεκινάς για να κάνεις την κόψη. Ναι. Όταν έβεσαι με κλίμα, παίρνεις τα χοντρή τη δουλειά εδώ. Γάμα. Με κερί. Λιωμένο κερί. Το λιώνω. Μετά με ένα αντικείμενο, ας πούμε χμηρό, όχι με μολύβι, να είναι με μύτες, παιδί μου, μύτες. Ναι. Ανάλογα πόσο χοντρό το θέλεις βέβαια. Αρχίζεις και γράφεις ό,τι θέλεις. Πάνω στο κερί. Έτσι. Ή Γράφεις σχεδιάζω. το ψαράκι σου, το έτσι. Ναι. Γράφεις το στιχάκι σου από εδώ. Ναι. Ό,τι θέλεις. Ναι. Γράφεις. Μετά λοιπόν βάζεις ένα οξύ, ένα ειδικό οξύ, το φαίνεις, με σταγόνες, ένα Ναι. ειδικό οξύ και αρχίζει και σκάβει. Σκάβει εκεί που έγραψες. Το κερί δεν το πειράζει καθόλου. Ναι. Και μετά από ανάλογα τη θερμοκρασία και του καιρού και τα λοιπά, αυτό μετά είναι θέμα εμπειρίας. Το ξύνεις, βγάζεις και το κερί και όλα, το ξεπλένεις βέβαια πρώτα, βγάζεις το κερί και όλα και έχει μείνει εκείνο που Σχεδιάσουμε το σχεδιάζεις. Αν κάνεις έτσι το κερί, δηλαδή να έχεις με το οξύ, άμα σου πω ότι ήταν και από το 1821 και μπορεί και πιο πριν. Δηλαδή έχω δει σε καρφωτά. Αυτά είναι καρφωτά τώρα. Αυτό θα μας πω που είδα για καρφάκια. Αυτά είναι καρφιά στο κέρατο. Και αυτό κέρατο από κρυάρι, κέρατο από κρυάρι, κέρατο από τραγί. Μαύρο. Μαυρομάνικο. Αυτά είναι τα μαυρομάνικα μαχαίρια. Τα μαυρομάνικα τα είχαν και στα καΐκια τότε. Στα Ναι. καΐκια. Και όταν είχε φουρτούνα και ξέρω εγώ, κάνανε ένα σταυρό με το μαυρομάνικο μαχαίρι Ναι. σαν ξόρκια για να κόψει η φουρτούνα.